Καλησπέρα σας. Αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιο του Ελλήνων Αφηγήσεις. Είναι 7 Ιουλίου του 2016 και μετά την προηγούμενη συνέντευξη με τον κύριο Δημήτρη Λάμπρου έχουμε μαζί μας τον δημοσιογράφο κύριο Στέφανο Μηδηλινέο. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που αποδεχτήκατε την πρότασή μας για την σημερινή συνέντευξη και θα ήθελα να ξεκινήσουμε αυτή τη συζήτηση με την κλασική ερώτηση. Θα ήθελα να μας πείτε λίγα λόγια για τη ζωή σας και για τους σταθμούς που θεωρείτε σημαντικούς για τη μέχρι τώρα καριέρα και πορεία σας μέσα στη ζωή. Δεν νομίζω ότι έχω κάνει κάτι σημαντικό στη ζωή μου μέχρι στιγμής. Έκανα δημοσιογραφία. Ξεκίνησα να δημοσιογραφώ από τα 18 μου παράλληλα με τη σχολή. Έκανα ραδιόφωνο, ασχολήθηκα πολύ με τα περιοδικά. Έχω συνεργαστεί, κάτι που ίσως θεωρώ σημαντικό στη ζωή μου, με το τρίτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας την εποχή που ήταν ο Γιώργος ο Τζαγκάρης διευθυντής. Είχα κάνει την εκπομπή Μυθιστορία, που ασχολούνταν με τους μύθους της αρχαίας Ελλάδας και με το ιστορικό τους περιεχόμενο. Έγραψα 4 βιβλία που κυκλοφόρησαν και τώρα ασχολούμαι με το διαδίκτυο. Πολύ ωραία. Ως γνωστόν, το Ελλήνων Αφηγήσεις είναι ένα διαδικτυακό project το οποίο αναδεικνύει προσωπικότητες που κατά την υποκειμενική μας γνώμη έχουν αφήσει κάποιο έργο και το στίγμα τους τέλος πάντων στο πέρασμα του χρόνου. Από αυτή την άποψη δηλαδή προσωπικά θεωρώ ότι έχετε κάνει αρκετά σημαντικά πράγματα στη ζωή σας. Θα περάσουμε λοιπόν σε αυτό το κομμάτι, το πολύ ιδιαίτερο κομμάτι της σχέσης σας με τον αρχαίο ελληνικό κόσμο γενικότερα και θα ήθελα να σας ρωτήσω πότε και πώς προέκυψε το ενδιαφέρον γι' αυτό. Νομίζω ότι το ενδιαφέρον μου για την Ελλάδα είναι μαζί με τα πρώτα μου βήματα στη ζωή. Όταν ήμουν ένα παιδάκι, δημοτικό, εγώ ήθελα να πηγαίνω στα μουσεία και στους αρχαιολογικούς χώρους. Δεν μου το είχε πει κανείς ότι αυτό πρέπει να κάνω, μόνος μου το έκανα. Και πάντα αγαπούσα την πατρίδα μου, την ιστορία της πατρίδας μου και νομίζω ότι κατά κάποιο τρόπο γεννήθηκα Έλληνας. Αλλά όταν λέω γεννήθηκα Έλληνας δεν το εννοώ φιλετικά ή γονιδιακά, εννοώ ιδεολογικά. Γιατί ο ελληνισμός είναι πρωτίστως ζήτημα ιδεολογίας, είναι ισμός, είναι ένα αξιακό σύστημα και με τράβαγε, δηλαδή όλη μου η ζωή πήγαινε προς τα εκεί. Κάποια στιγμή το 1998 ξεκινώντας να κάνω μια δημοσιογραφική έρευνα, τα βήματά μου με οδήγησαν κοντά σε ανθρώπους που ασχολούνταν με την αρχαία Ελλάδα, με τα μυστήριά της, με διάφορες πτυχές τέλος πάντων και μέσα από αυτή την γνωριμία ενεπλάκη. Αυτή είναι μια εξαιρετική πάσα για την αμέσως επόμενη ερώτηση που έχει να κάνει με τους ανθρώπους, προσωπικότητες, είτε ήταν εν ζωή, είτε βρίσκονται ακόμα και εν ζωή βέβαια ακόμα και σήμερα, που επηρέασαν τις σκέψεις σας μέσα από το έργο τους. Κοιτάξτε, οφείλω να το πω ότι μυσταγωγός μου στον ελληνισμό ήταν η Μαρία Τζάνη, αλλά εκείνος που με έκανε να συνειδητοποιήσω γιατί θέλω να είμαι Έλληνας και όχι κάτι άλλο ήταν ο Βλάσης Ορασιάς μέσα από τα βιβλία του. Από εκεί και πέρα ωφελήθηκα τα μέγιστα από τη φιλία μου με τον Γιώργο τον Τζαγκάρη, τον διευθυντή του τρίτου προγράμματος και σπουδαίο συνθέτη, έναν από τους μεγαλύτερους ίσως νεοέλληνες συνθέτες που σήμερα δυστυχώς δεν είναι ανάμεσά μας, έχει φύγει από αυτόν τον κόσμο.
Ο Γιώργος ήταν μια τεράστια μορφή του ελληνισμού, ένας πραγματικός εν ζωή μύστης. Και πράγμα που μπορεί να το αναγνωρίσει όποιος έχει την παιδεία και μέσα στα βιβλία του και μέσα στη μουσική του. Ήταν και αναδιωτής του Δελφικών Εορτών. Νομίζω ότι αυτοί οι τρεις άνθρωποι έχουν μεγάλη ευθύνη για αυτό που έγινα. Τώρα, ανήκετε σε μια γενιά ανθρώπων ερευνητών και στοχαστών σε αυτόν τον χώρο, ας τον ονομάσουμε, αν και είναι λίγο ασαφές ο όρος, που δεν μπορεί να σας χαρακτηρίσει κάποιος ούτε της παλαιάς φρουράς, αν και έχετε αρθρογραφήσει σε ιστορικά περιοδικά όπως ο Δαυλός για παράδειγμα, αλλά δεν μπορεί να σας χαρακτηρίσει ούτε και σε μια, δεν μπορεί να σας κατατάξει κάποιος ούτε και στην κατηγορία της νέας γενιάς, υπό την έννοια ότι έχετε πίσω σας ήδη ένα αρκετά σημαντικό έργο. Οπότε βρισκόμενος σε αυτό το σταυροδρόμι μεταξύ της παλαιάς φρουράς και της νέας γενιάς, θα ήθελα να σας ρωτήσω, και έχοντας βέβαια μια διαδρομή μέσα στις 2 τουλάχιστον τελευταίες δεκαετίες, ίσως και περισσότερο, ποιες είναι οι διαφορές τις οποίες διαπιστώνετε να υπάρχουν ανάμεσα σε αυτούς τους δύο κόσμους σε ό,τι αφορά τον ελληνοκεντρικό, να τον πω, λόγο, ή τέλος πάντων τον λόγο που αφορά τα της επαναφοράς πτυχών του αρχαίου ελληνικού κόσμου στη σύγχρονη εποχή. Η ιστορία του κινήματος της πολιτισμικής επανελληνίσεως, άλλος ένας όρος που ταιριάζει. Ναι, αυτός είναι ο όρος. Μιλάμε για επανελλήνιση. Δεν μιλάμε ούτε για νεκρανάσταση, ούτε για αναβίωση πραγμάτων. Ξέρω, δεν πέθανε κάτι για να αναβιωθεί. Συνέχισε να υπάρχει σε όλους τους αιώνες. Όταν εγώ πρώτα ασχολήθηκα ήμουνα 24 χρονών. Γνώρισα πολλούς που σήμερα δεν ζουν. Νομίζω ότι εκείνη η γενιά, η προηγούμενη που έγραψε στα τέλη του 70, τη δεκαετία του 80, το 90, ήταν σε μια σύγχυση όπως όλοι οι πρωτοπόροι. Θα μου πείτε, μα πώς ήταν πρωτοπόροι, αφού υπήρχε συνέχεια. Ήταν πρωτοπόροι στο να βγουν και να γράψουν κάποια πράγματα δημόσια και μαζικά. Ενώ μέχρι τότε οι μελέτες για τον ελληνισμό και όλη η ενασχόληση με τον ελληνισμό γινόταν σε κλειστές παρέες, σε κλειστούς ομίλους ανθρώπων, και τα βιβλία που γράφονταν απευθύνονταν σε πολύ συγκεκριμένους ανθρώπους. Εκείνοι, ας πούμε, ήταν οι πρώτοι που κάνανε best seller. Έτσι. Όπως ο Γιάννης ο Φουράκης. Έχει κάνει best seller ο Γιάννης ο Φουράκης, σαν συγγραφέας. Απίθανες πωλήσεις. Επίσης φίλος μου. Πήγαινα λοιπόν από κοντά τους τότε, εγώ τους άκουγα. Πολλά πράγματα από αυτά που λέγανε βεβαίως δεν είχαν σχέση με τον ελληνισμό, είχαν σχέση πιο πολύ με τους χώρους του μυστηρίου, του παράξενου, του ανεξήγητου, μπερδεύανε πράγματα. Ήταν και η τάση της βιβλιογραφίας βέβαια, της παγκόσμιας εκείνη την εποχή, κάπως έτσι. Σε πολλές περιπτώσεις έμπλεκαν και γράφανε μυθιστορήματα. Έτσι, γράφανε μυθιστορήματα. Λοιπόν, βεβαίως προσέφεραν, διότι μέσα από τις υπερβολές που είπαν, μέσα από τις παρατραβηγμένες και απίθανες υπερβολές που είπαν, αποτέλεσαν το κίνητρο για πάρα πολύ κόσμο να ασχοληθεί με την αρχαία Ελλάδα. Και όσοι είχαν το μυαλό, το νου, το μέτρο και την παιδεία να βρουν τις ισορροπίες τους, κατέληξαν σε λογικά συμπεράσματα και έγραψαν και λογικά πράγματα. Ένα άλλο κομμάτι που ήταν επιρρεπές στο παραμύθι αποτρελάθηκε. Είμαστε και ειλικρινείς, έτσι. Εκείνη λοιπόν η γενιά ήταν, ας πούμε, μια γενιά ανθρώπων που δεν τα είχαν ξεκάθαρα, είχαν πολύ πάθος βέβαια, είχαν πάρα πολύ πάθος, είχαν μια μαχητικότητα, ας πούμε, τσακώνονταν και σε ομηρικούς καυγάδες που είχε πολύ ενδιαφέρον τους παρακολουθεί κανείς, χωρίς να σημαίνει πάντα ότι κέρδισε και κάτι από αυτούς, διότι, ξαναλέω, λέγονταν και πολλά τρελά πράγματα.
Και μετά εγώ προέκυψα από μια γενιά που ουσιαστικά ζυμώθηκε μέσα από τις σελίδες του περιοδικού Δαυλός, όπου ο Δημήτρης ο Λάμπρου ήταν ένας άνθρωπος που τολμούσε και έδινε βήμα σε νέους ανθρώπους να γράψουν. Δεν ήταν δηλαδή ο εκδότης που έλεγε άμα δεν είσαι 60 χρονών, ας πούμε, δεν πρόκειται να γράψεις σελίδες μου. Σε εκείνο το Δαυλό λοιπόν ήμασταν πολλοί 25άριδες που γράφαμε, που διαβάζαμε και γράφαμε. Και είμαστε όντως η ενδιάμεση γενιά. Και λίγο άτυχοι, διότι τη στιγμή που ήμασταν έτοιμοι να περάσουμε την ελληνοκεντρική σκέψη, την ελληνική σκέψη, σε ένα επόμενο στάδιο ήρθε η κρίση και ξέρετε, η κρίση δεν βοηθάει ούτε τον πολιτισμό, ούτε την έρευνα, ούτε τη φιλοσοφία. Η κρίση θέλει πολιτική απάντηση και κάπου έτσι αυτή η γενιά χάθηκε εντός εισαγωγικών. Όχι ότι τους πήρανε τα χρόνια, αλλή μόνο. Εγώ 42 ετών είμαι σήμερα που μιλάω, έχω μπροστά μου τουλάχιστον ακόμα 20 χρόνια να γράψω. Αλλά χάσαμε πολύτιμο χρόνο που θα μπορούσαμε να τον είχαμε προσφέρει στην υπόθεση της επανελλήνησης και να είχαμε αφήσει και ακόμα μερικά βιβλία πίσω μας που να βοηθούσαν τους ανθρώπους σε λογικά μονοπάτια. Αφήσαμε χώρο στους τρελούς, διότι μέσα στην κρίση υπήρξε και μια απίθανη καπηλεία του ελληνισμού από ακροδεξιούς ημίτρελους, τραμπούκους και χούλιγκαν, και βεβαίως μετά ήρθε το διαδίκτυο και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βλέπεις πράγματα που γράφονται και λες ίσως καμιά φορά, εγώ το έχω σκεφτεί δηλαδή, που πήγαμε και σπήραμε. Σε ό,τι αφορά το θέμα της ακόμα νεότερης γενιάς σε σχέση με τη δική σας? Η νεότερη γενιά δεν την έχω παρακολουθήσει ιδιαίτερα, να πω την αλήθεια. Εντάξει, εμείς γνωριζόμαστε βεβαίως, οπότε η κρίση μου για σένα να είναι υποκειμενική, οπότε δεν θα την κάνω τώρα. Θεωρώ ότι η γενιά που έρχεται είναι και αυτή σε μια σύγχυση, διότι είναι γέννημα της κρίσης και δεν τον ψάχνουν τον ελληνισμό καθαρά. Ξέρεις, ο ελληνισμός αρκεί στον εαυτό του. Είναι αυτόφωτος και πλήρης. Δεν έχει δάνεια από κανέναν. Και όταν ασχολείσαι με τον ελληνισμό είναι γίγαντας, είναι τεράστιος. Δεν σου χωράει μια ζωή. Ούτε να τον γνωρίσεις, ούτε να τον κατανοήσεις. Και βλέπεις, ας πούμε, ότι αντί να προσκολούνται εκεί στον ελληνισμό, τσαλαβουτάνε και λίγο από εδώ, τσαλαβουτάνε και λίγο από εκεί. Εύχομαι βεβαίως ότι, επειδή όπως είπα και στην αρχή, κρίνοντας από τον εαυτό μου, γεννήθηκα Έλληνας, όσοι γεννήθηκαν Έλληνες θα βρούνε το μονοπάτι τους στο ελληνικό, αφού πάνε λίγο από εδώ και λίγο από εκεί, και θα προσφέρουμε και αυτοί. Πριν από λίγο μιλήσαμε περί ελληνισμού και περί ελληνικότητας και περί Έλληνα ανθρώπου. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω τι ακριβώς εννοούμε σήμερα στις μέρες μας, ένας άνθρωπος σαν και εσάς, πώς ακριβώς ορίζει την ελληνικότητα, και επίσης εσείς προσωπικά πώς προσεγγίζετε τον όρο της ελληνικότητας και πώς θεωρείτε ότι μπορεί να βοηθήσει έναν μέσο άνθρωπο στην Ελλάδα του 2016 η ενασχόληση με τέτοιου είδους ζητήματα? Γιατί φαντάζομαι ότι, όπως είπατε και εσείς, πρόκειται για ένα ευρύ πεδίο θεματολογίας σε ό,τι αφορά την ενασχόληση του εκάστοτε ενδιαφέροντος. Ο Έλληνας έχει οριστεί, όχι από μένα, από την επιστήμη, ως ο λογικός άνθρωπος. Ο Έλληνας είναι αυτός που ζει, που σκέφτεται, που πράττει σύμφωνα με τον ορθό λόγο. Οτιδήποτε είναι εκτός του ορθού λόγου δεν είναι ελληνικό. Θα πρέπει λίγο να διευκρινίσουμε και τη διαφορά ανάμεσα σε ορθό λόγο και ορθολογισμό που πολλοί μπερδεύουν. Ο ορθολογισμός, όπως τον εννοήσε η Δύση και όπως τον
και όπως τον εννοεί και σήμερα είναι ο υλισμός. Ο ορθός λόγος δεν είναι ένας στήρος υλισμός. Δεν είναι δηλαδή μόνο η ύλη. Είναι η ισορροπία μεταξύ του αισθητού και του μη αισθητού. Είναι να αποδέχεσαι ότι η επιστήμη που γνωρίζει σήμερα δεν είναι όλη η επιστήμη. Υπάρχει και μια άγνωστη επιστήμη που πρέπει να ανακαλυφθεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν γνωρίζουμε ή ότι δεν καταλαβαίνουμε ότι είναι στη μεταφυσική. Δεν υπάρχει μεταφυσική στον ελληνισμό. Υπάρχει όμως μια άγνωστη φυσική. Επειδή λοιπόν αυτή η άγνωστη φυσική δεν ξέρουμε τι μπορεί να είναι, μπορεί να είναι πράγματα που μας μοιάζουν με τα σημερινά μας μάτια μαγικά, έτσι. Δεν μπορούμε λοιπόν να λέμε ότι αυτό είναι ή δεν είναι επιστήμη. Λέμε ότι ό,τι γνωρίζουμε πρέπει να το εξισορροπούμε με ό,τι μας είναι άγνωστο. Και μέσα από αυτή την εξισορρόπηση να προσπαθούμε να βρούμε την αλήθεια. Και έτσι προχωράει η επιστήμη. Έτσι η επιστήμη συνεχώς ανακαλύπτει νέα πεδία. Ο ορθός λόγος λοιπόν των Ελλήνων είναι το ταυτοτικό, το μοναδικό ταυτοτικό στοιχείο του Έλληνα ανθρώπου, και βεβαίως στον ορθό λόγο μπορούν να μετέχουν και άνθρωποι που δεν είναι Έλληνες στην καταγωγή, αλλά γίνονται Έλληνες μετέχοντας σε αυτόν. Και πάρα πολλοί που νομίζουν ότι είναι Έλληνες, αλλά είτε είναι βουτυγμένοι μέχρι το λαιμό στην απληστία του κέρδους και του καταναλωτισμού, είτε είναι οπαδοί των δυσυνταιμονιών και των διαφόρων παραλογισμών, δεν μπορούν αυτοί να είναι Έλληνες στο ήθος και στο έθος. Δεν γίνεται. Η δυσυνταιμονία είναι εντελώς ξένο σώμα στον ελληνισμό, όπως και η απληστία είναι εντελώς ξένο σώμα προς τον ελληνισμό. Ο Πλούταρχος το έχει ορίσει πολύ ωραία. Έχει πει ότι να μελετάτε με προσοχή αυτά που βλέπετε στις τελετές, ώστε να μην τα παρανοήσετε και να έχετε τον ορθό λόγο σαν οδηγό για να τα κατανοήσετε, διότι εάν δεν έχετε τον ορθό λόγο ως οδηγό, τότε κινδυνεύετε είτε να πέσετε στον κρεμό της αθείας, είτε στο βούρκο της δυσυδαιμονίας. Ο ορθός λόγος λοιπόν κρατάει ίσες αποστάσεις και από την αθεία και από τη δυσυδαιμονία. Και φυσικά ο ορθός λόγος των Ελλήνων δεν έχει καμία σχέση με το λόγο του Ιωάννη. Να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό, διότι πάρα πολλοί μπερδεύονται και νομίζουν ότι ο εναρχήνο λόγος που αναφέρει ο Ιωάννης στο Ευαγγέλιο του ότι είναι ορθός λόγος. Καμία σχέση. Ο ορθός λόγος είναι μια έκφραση του ορθού λόγου, είναι το Πυθαγόριο θεώρημα. Έτσι. Λοιπόν, όσοι θέλουν να διαβάσουν περί ορθού λόγου και να μάθουν τι είναι, γιατί δεν θα κάνουμε τώρα όλη αυτή την κουβέντα, δεν γίνεται να την κάνουμε σήμερα, ας πάνε να συμβουλευτούν τον Πλούταρχο στο περίσσεδος και ο Σύριδος και στο περί του ή του ενταλφής και ό,τι καταλάβουν. Και τέλος πάντων, αν δεν καταλάβουν, να ρωτήσουν και κάνουν πανεπιστημιακό. Έτσι, δεν είναι ντροπή όσοι δεν πήγανε πανεπιστήμιο. Λοιπόν, διότι η επιστήμη και η φιλολογία και η φιλοσοφία τα έχουν λυμμένα αυτά, είναι ορισμένα, είναι δεδομένα. Δεν βρισκόμαστε στο Μεσαίωνα, βρισκόμαστε στον 21ο αιώνα. Έτσι λοιπόν ο ελληνισμός ορίζεται. Είναι ο ορθός λόγος. Τι άλλο με ρωτήσατε, γιατί... πώς μπορεί να επηρεάσει τον σύγχρονο μέσο άνθρωπο? Πρώτο κύριο, ο ορθός λόγος είναι απελευθερωτικός. Ένας άνθρωπος που μετέχει στον ορθό λόγο δεν φοβάται, δεν καταβάλλεται, δεν παραιτείται τη ζωή, παλεύει, αγωνίζεται, επιμένει, βρίσκει πάντα τη μέση οδό για να προχωρήσει. Είναι μια οδός νίκης και επιτυχίας. Μην ξεχνάμε ότι οι προγονείς μας με τον ορθό λόγο κατακτήσανε τον κόσμο, και αν σήμερα ό,τι θυμόμαστε και είμαστε περήφανοι για τους προγόνους μας, στον ορθό λόγο οφείλεται. Λοιπόν, ο σκοπός της φιλοσοφίας, της ελληνικής τουλάχιστον, είναι η αναζήτηση της ευτυχίας. Εάν κάποιος ασχολείται με τον ελληνισμό και δεν είναι ευτυχής, αυτό σημαίνει δύο πράγματα. Ή δεν καταλαβαίνει τι διαβάζει, ή δεν ασχολείται με τον ελληνισμό. Νομίζει ότι ασχολείται. Διότι όλοι οι φιλόσοφοι,
όλοι οι Έλληνες φιλόσοφοι σε αυτό συμφωνούν, ότι ασχολούμαστε με τη φιλοσοφία για να πετύχουμε την ευτυχία. Άρα λοιπόν, αν ένας άνθρωπος σήμερα θέλει να είναι ευτυχισμένος, ας κάτσει να μελετήσει τους προγόνους του. Ευτυχισμένος δεν σημαίνει να βρει παρηγοριά, ούτε από κούμπι. Ο ελληνισμός δεν είναι ούτε παρηγοριά ούτε από κούμπι. Όποιος θέλει παρηγοριά και από κούμπι, γεμάτη η πόλη μας και οι πόλεις μας με εκκλησίες είναι, ας πάει εκεί να βρει ηρεμία η ψυχούλα του. Δεν χρειάζεται να ασχολείται με την Ελλάδα. Η Ελλάδα δεν έχει ανάγκη ούτε από πιστούς, ούτε από παδούς. Γιατί είναι δυσνόητη στο σημερινό κόσμο η Ελλάδα. Γιατί ο σημερινός κόσμος δεν σκέφτεται ελληνικά. Καταλάβατε. Ένας κόσμος ο οποίος θεωρεί ότι η οικονομική κρίση που υφιστάμεθα εδώ και 7-8 χρόνια είναι μονόδρομος, δεν είναι ένας ελληνικός κόσμος. Ένας δυστυχισμένος κόσμος δεν είναι ελληνικός κόσμος. Όσοι λοιπόν είναι οπαδοί αυτών των θεωριών ή αυτών των αντιλήψεων για τη ζωή, καλό είναι να μην ασχολούνται με τον ελληνισμό και ούτε να τον πλησιάζουν. Διότι και τίποτα δεν πρόκειται να καταλάβουν και το χρόνο τους θα χάσουν. Τους είναι περιττός ο ελληνισμός. Και ο ελληνισμός δεν τους θέλει. Όσοι όμως πραγματικά έχουν την ανάγκη να πετύχουν την ευτυχία στη ζωή τους, να ευτυχήσουν σε αυτήν εδώ τη ζωή, όχι στην άλλη. Ο ελληνισμός δεν ασχολείται με την άλλη ζωή, ασχολείται με αυτήν τη ζωή εδώ. Ας βάλουν κάτω, ας τρωθούν και ας ταλανιστούν με τα κείμενα των Ελλήνων. Εξάλλου υπάρχει και μία... Οι περισσότεροι θεωρούν ότι οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι γράφανε καταλαβίστικα πράγματα, επειδή προφανώς έχουν στο μυαλό τους σύγχρονους που γράφουν καταλαβίστικα πράγματα. Οι Έλληνες γράφανε πολύ απλά και πολύ βάτα. Μάλιστα ο Πλούταρχος στα ηθικά του δεν έχει γράψει βιβλία μόνο για περίεργα ζητήματα όπως για τον Θεό, για τη φύση, για το σύμπαν και αυτά. Έχει γράψει βιβλία με θέματα τον έρωτα. Ένα καταπληκτικό σύγγραμμα ο ερωτικός του Πλουτάρχου. Απαντά σήμερα, τόσο διαχρονικό είναι. Έχει γράψει το περιπέδον αγωγής, το οποίο σήμερα το μιμούνται, σήμερα ανακαλύψαν όλοι αυτοί οι μεγαλοσχήμονες παιδαγωγοί ότι αυτά που λέει ο Πλούταρχος ήταν και είναι ο πιο σωστός τρόπος διαπαιδαγώγησης. Έχει γράψει το περί του ακούειν, δηλαδή πώς πρέπει να ακούς για να μαθαίνεις. Έχει γράψει το πώς να διακρίνεις τον φίλο σου από τον κόλακα και πρακτική φιλοσοφία. Ας πάνε να αγοράσουν Πλούταρχο, όχι αυτόν που τραγουδάει. Λοιπόν, ο Οδυσσέας ο Χατζόπουλος, επίσης Μακαρίτης, πέθανε και αυτός δυστυχώς, έχει εκδώσει τα πάντα του Πλουτάρχου. Αν δεν μπορούν να βρουν 7 ευρώ για να αγοράσουν έναν τόμο, 7-8 πόσο έχει, τότε ας μην ασχολούνται με την Ελλάδα. Μην ασχολούνται με την Ελλάδα. Και επιτέλους να πάψουν να ενημερώνονται από το διαδίκτυο. Ο κάθε τρελός έχει ανεβάσει ένα blog, μια ιστοσελίδα και ό,τι σακλαμάρα του κατέβει, ό,τι παλαβομάρα τη λέει και βρίσκει οπαδούς. Διότι λέει ο Πλάτων, όσο μεγαλύτερο ψέμα πίσω στους ανθρώπους, τόσο πιο εύκολα πιστευτό γίνεται. Όλα αυτά δεν είναι ελληνισμός. Όλα αυτά είναι μια χυδαία λαοσύναξη νεοελληνόφωνων ραγιάδων. Μάλιστα. Να πάμε λίγο τώρα σε πιο ιδιαίτερα θέματα αναφορικά και με τις δικές σας ενασχολήσεις. Ένα από τα πιο σημαντικά προβλήματα που υπάρχουν και εντοπίζονται στον ελληνικό χώρο μετά τη σύσταση του νεοελληνικού κράτους είναι το ζήτημα της περιβόητης ελληνικής ταυτότητας. Ως γνωστόν υπάρχουν συγγραφείς πριν από το δόγμα Παπαρηγόπουλου περί ελληνοχριστιανισμού και συνέχειας του Βυζαντίου από την αρχαία Ελλάδα, οι οποίοι είχαν μάλλον προλάβει να δώσουν μια εντελώς διαφορετική διάσταση περί του τι είναι η ελληνικότητα και τι ήταν το ελληνικό. Ανάμεσα σε αυτούς βρίσκεται ένας ιστορικός, τον οποίον σήμερα ελάχιστοι γνωρίζουν, ο Κωνσταντίνος ο Σάθας,
με τον οποίο γνωρίζω ότι έχετε ασχοληθεί. Μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια για τη σημασία του έργου του Σάθα? Το έργο του Σάθα είναι το αντίπαλον δέος στην προσπάθεια του Παπαρηγόπουλου να οικοδομήσει μια εθνική ταυτότητα όπως την φαντάστηκε ο Κολέτης και όπως βόλευε τη μοναρχία. Να διευκρινίσουμε για τους θεατές που μας ακούν ότι μιλάμε πάνω κάτω για τα μέσα του 19ου αιώνα με τέλη του 19ου αιώνα. Μετά την Επανάσταση, ναι. Εκείνη την εποχή. Εγώ δεν συμφωνώ με όλο αυτό που δημιουργήσαν και επέβαλαν το 19ο αιώνα. Ωστόσο, σήμερα σκεπτόμενος πιο όρημα, κάθομαι και λέω στον εαυτό μου και ποια ταυτότητα θα δίνανε και σε ποιους. Εάν σήμερα ο ελληνικός λαός είναι χυδαίος και αμόρφωτος στην πλειονότητά του, τότε, κοιτάξτε, για να φτιάξεις κράτος πρέπει να του δώσεις και μια θρησκεία. Ανάλογα βεβαίως με τη θρησκεία που θα του δώσεις, μάλλον η θρησκεία που θα του δώσεις έχει να κάνει με το κράτος που θες να φτιάξεις, με το πολίτευμα. Εάν θες να φτιάξεις ένα κράτος συγκεντρωτικό, μοναρχικό, ολιγαρχικό, θα κινηθείς στην πεπατημένη του χριστιανισμού, διότι ακριβώς είναι μια θρησκεία που εξυπηρετεί τέτοια πολιτεύματα. Εάν θες να φτιάξεις μια χώρα αμεσοδημοκρατική, πλήρως δημοκρατική, θα κινηθείς στις αντιλήψεις των προγόνων μας περί του Θείου. Σε κάθε περίπτωση όμως πρέπει να δώσεις μια θρησκεία. Υπάρχει βέβαια και η επιλογή του κοσμικού κράτους ανεξαρτήτως. Και το κοσμικό κράτος δεν είναι πραγματικά κοσμικό κράτος. Δεν είναι πραγματικά κοσμικό κράτος πουθενά. Και στην Αμερική που έχουμε κοσμικό κράτος δεν υπάρχει κοσμικό κράτος. Όταν βγαίνουν Αμερικανοί πρόεδροι και λένε για σταυροφορίες και διάφορες τέτοιες ακλαμάρες και υπάρχουν τα λόμπι των Ευαγγελικών που κάνουν κουμάντο μες στην Αμερική, έτσι. Λοιπόν, και όταν μιλάνε για χριστιανική Αμερική και διάφορα τέτοια, πού είναι το κοσμικό κράτος? Η Αμερική που είναι κοσμικό κράτος, έτσι. Που είναι κοσμικό κράτος. Η Αμερική που είναι κοσμικό κράτος και εσείς να ιδρύσετε μια θρησκεία, αύριο είστε αφορολόγητος. Έχουν φτάσει σε άλλου είδους ακρότητες. Λοιπόν, στη Γαλλία που έχουμε κοσμικό κράτος, στη Γαλλία δεν έχουμε κοσμικό κράτος. Στη Γαλλία βρήκαμε μια φόρμουλα για να μην σφάζονται οι μισοί Γάλλοι με τους άλλους μισούς, γιατί είναι μισοί καθολικοί και άλλοι μισοί προτεστάντες. Και είπανε θα κάνουμε ένα κράτος που θα απέχει από αυτή τη διένεξη, αλλά το πιο κοσμικό κράτος. Δεν γιορτάζουν τα Χριστούγεννα, δεν γίνονται δημόσιες γιορτές, δεν φωτίζουν το Παρίσι, δεν στολίζουν χριστουγεννιάτικα δέντρα. Ξέρετε κανένα κοσμικό κράτος εσείς? Ξέρετε ότι και το ελληνικό κράτος είναι κοσμικό? Όχι, θα σας πω. Η Ορθοδοξία δεν είναι επίσημη θρησκεία, είναι επικρατούσα. Είναι τεράστια διαφορά. Το ελληνικό κράτος δεν έχει επίσημη θρησκεία, έχει επικρατούσα. Αυτή όμως η επικρατούσα θρησκεία λειτουργεί σαν επίσημη. Διαπλέκεται παντού στη δημόσια ζωή. Ορκίζει πολιτικούς, αγιάζει τα όπλα. Ακούστε. Όταν λέμε για κοσμικό κράτος, να είμαστε ειλικρινείς. Εννοούμε το κράτος να έχει το πάνω χέρι από τη θρησκεία. Δεν εννοούμε κράτος χωρίς θρησκεία. Όχι. Επίσης εννοούμε ίσες αποστάσεις του κράτους από όλες τις υπόλοιπες. Δεν υπάρχει τέτοιο κράτος στον κόσμο και ούτε πρόκειται ποτέ να υπάρξει. Αυτά είναι φαντασιοπληξίες διαφόρων Γάλλων γραφικών που πίνουν το κρασάκι του Σουσικουάνα και ονειρεύονται φανταστικούς κόσμους που δεν υπάρχουν. Κράτος χωρίς θρησκεία δεν μπορεί να υπάρξει. Και ξέρετε γιατί δεν μπορεί να υπάρξει? Διότι ποτέ δεν θα υπάρξουν τόσοι πολλοί άνθρωποι που θα μπορούν να κυβερνηθούν και να συνυπάρξουν χωρίς την ανάγκη της θρησκείας. Η θρησκεία είναι το πρώτο πολίτευμα.
Μας το λένε τα αρχαία κείμενα. Ότι οι πρώτοι νομοθέτες, όταν πήγαν εκεί, είπανε στους ανθρώπους, θα σας δώσουμε αυτούς τους νόμους να ζείτε, τα λέει ο Διόδωρος ο Σικελιώτης. Του είπαν οι άνθρωποι, και ποιος είσαι εσύ που θα μας βάλεις κανόνες στη ζωή μας. Καθίσανε λοιπόν οι νομοθέτες και βρήκαν ένα τρίκ. Είπανε ότι οι νόμοι δεν ήταν δικοί τους, αλλά τους έδωσε ο Θεός σε αυτούς. Και έτσι όλοι πίστηκαν. Ξέρετε, ο Μίνωας ανέβαινε στην Ίδη και έπαιρνε τους νόμους από τον Δία. Ο Λικούργος πήρε τους νόμους της Σπάρτης από τον Απόλλωνα. Στην Ελευσίνα τους νόμους τους έδωσε η Θεά Δήμητρα. Στους Εβραίους έδωσε τους νόμους ο Ιεχωβάς, στον Μωυσή. Κατά τη διάρκεια της Δημοκρατίας στην Αθήνα όμως δεν συνέβη κάτι τέτοιο. Δηλαδή και ο Καστοριάδης ο ίδιος λέει ότι οι ίδιοι Αθηναίοι γνώριζαν ότι μόνοι τους κάνουν τους νόμους τους. Δεν φτάσαμε ακόμα εκεί. Άρα η θρησκεία δημιουργείται από το ίδιο το κράτος για να μπορεί να κρατά τους ανθρώπους πυθύνιους, πειθαρχημένους. Εντάξει. Και αρχικά αυτό είναι καλό. Αρχικά αυτό είναι καλό, διότι πώς αλλιώς θα ειρηνεύσει τους ανθρώπους. Δεν ειρηνεύουν οι άνθρωποι, είναι αγρίμια. Λοιπόν, όταν όμως η θρησκεία αρχίζει και την ξεπερνάει η εποχή, αυτό οι Έλληνες το είχαν λύσει. Για παράδειγμα, ο Μίνωας ανέβαινε κάθε 9 χρόνια και έπαιρνε καινούριους νόμους από τον Δία. Δηλαδή υπήρχε μια αναθεώρηση της νομοθεσίας. Στους κακομοίριδες τους Εβραίους όμως, που δεν μπορούσαν να κάνουν αναθεώρηση, δεν μπορούσαν. Πάθανε μεγάλη ζημιά οι άνθρωποι. Εγκλωβιστήκαν εκεί στη Μέση Ανατολή και είχαν αποξενωθεί από όλο το πραγματικό κόσμο και ζούσαν σε μια άλλη εποχή, σε ένα παράλληλο κόσμο. Γι' αυτό και ο ίδιος ο Χριστός, για να μπούμε και λίγο σε αυτά, απλά μπαίνουμε καθαρά πολιτικά, μιλάμε τώρα. Τι τους έλεγε? Εγώ λέει δεν ήρθα να καταλύσω τον νόμο, ήρθα να τον συμπληρώσω. Τι τους έλεγε δηλαδή ο άνθρωπος? Ο άνθρωπος. Αν υπήρξε. Ναι, αν υπήρξε ο άνθρωπος. Τι τους έλεγε? Εγώ δεν ήρθα να σας συμπληρώσω, ήρθα να κάνω νομοθετική αναθεώρηση, συνταγματική αναθεώρηση. Γιατί έχετε κολλήσει στο 1300 π.Χ. και δεν είμαστε στο 1300 π.Χ. Είμαστε στο 0 γιατί ήρθα. Καταλάβατε? Και όλα αυτά τα πολύ απλά πράγματα στην πολιτική, εμείς καθόμαστε και τα στολίζουμε τώρα με μεταφυσικές καταστάσεις και διάφορες παλαβομάρες για να πείθονται οι άνθρωποι. Πάμε τώρα στην Δημοκρατική Αθήνα. Όντως, η Δημοκρατική Αθήνα είναι η πρώτη πολιτεία η οποία είναι κοσμικό κράτος, αλλά ένθεο κοσμικό κράτος. Έτσι, δεν είναι άθεο κοσμικό κράτος. Λοιπόν, όπου στην Αθήνα πλέον ξέρουν ότι οι νόμοι δεν έρχονται από τον Θεό, οι νόμοι είναι ανθρώπινα ψηφίσματα και αυτό το εφευρίσκουν οι Έλληνες και κανένας άλλος λαός, και δεν όμως αποκαθιλώνουν τις εικόνες των θεών. Δηλαδή συνεχίζει στην ποινικά και υπάρχει εικόνα του Δία, αλλά ο Δίας δεν ασχολείται με τις ανθρώπινες υποθέσεις, είναι απλώς ένα σύμβολο, ένας εγγυητής της δημοκρατίας. Και προσέχτε τώρα πώς εξελίσσεται το πολίτευμα. Ο Δίας της Μικηναϊκής εποχής είναι ένας μονάρχης που ηγείται σε ένα συμβούλιο ευγενών, που βεβαίως υπάρχει ισότητα, 6 άνδρες, 6 γυναίκες, μην το παραβλέπουμε αυτό. Ο Δίας της δημοκρατικής εποχής είναι προστάτης της δημοκρατίας, είναι ιδρυτής της δημοκρατίας. Αυτό βεβαίως έγινε γιατί οι Έλληνες είχαν ένα κοσμικό ένθεο κράτος, χωρίς θρησκεία, δηλαδή χωρίς δόγμα. Η λατρεία των θεών ήταν ενταγμένη μέσα στην πολιτική λατρεία. Ήταν εορτές της πόλεως. Όμως, ποια είναι η διαφορά στην Αθήνα και αποτελεί το πρότυπο κοσμικού κράτους, παρότι οι θεοί ήταν παντού? Στην Αθήνα δεν μπορούσε κάποιος να σου πει και να σου επιβάλλει την άποψή του για το Θεό ως μοναδική εξ αποκαλύψεως αλήθεια. Έβγαινε ο ένας και έλεγε «Εμένα η άποψή μου για το Θεό είναι αυτή». Έλεγε ο άλλος «Όχι, εγώ νομίζω ότι είναι κάτι άλλο». Και έτσι γεννηθήκαν και σχολές της φιλοσοφίας. Αυτό που συζητούσε η πόλη, η ελληνική πόλη, ήταν απλά ότι να αποδέχεσαι τους πανελλήνιους θεούς
να μην εισάγεις δηλαδή κενά δαιμόνια, έτσι, διότι οι θεοί αυτοί αποτελούσαν αξιακό σύστημα, πολύ καλά μελετημένο. Δεν μπορούσε ο καθένας δηλαδή να εισάγει όποιον θεό ήθελε έτσι επειδή του ήρθε, και να συμμετέχεις στις πολιτικές λατρείες σύμφωνα με τον τρόπο που η ίδια η πόλη έχει θεσπίσει. Δηλαδή, δεν μπορούσες εσύ να κάνεις ανθρωποθυσίες επειδή έτσι νόμιζες ότι θέλει ο Θεός. Όμως, άρα οι κανόνες ήταν στο ποιοι θεοί η πόλη αναγνωρίζει και στο πώς τιμούνται οι θεοί. Από εκεί και πέρα όλοι ήταν ελεύθεροι να έχουν τις απόψεις τους για τους θεούς, τουλάχιστον από ένα σημείο και μετά, δεν ήταν από την αρχή αυτό, έτσι. Λοιπόν, το κατάφεραν όμως οι Έλληνες, το κατάφεραν μόνο οι Έλληνες, αυτό είναι το σημαντικό. Το θέμα δεν είναι αν καήκαν ή δεν καήκαν οι βιβλία στην αρχαία Αθήνα, καήκανε και στην αρχαία Αθήνα βιβλία. Το ιδιοκεντρικό σύστημα του Αρίσταρχου το κάψανε. Αλλά δεν το εξαφανίσανε και τέλος πάντων κάψανε μόνο αυτό. Μετά έρθε μια ολόκληρη γενιά φιλοσόφων, ποιος, ο Πλάτων. Το λέει ο Πλούταρχος πολύ έξυπνα, ότι ο Πλάτων τις απόψεις των φιλοσόφων που θεωρούσαν, ας πούμε, το τότε παπαδαριό επικίνδυνες, γιατί και ο Πρωταγόρας διώχτηκε για τις απόψεις του για τους θεούς, έτσι. Ο Πλάτων τι έκανε? Βρήκε το κόλπο. Είπε ότι υπάρχει Θεός και από κάτω έβαλε όλα τα άλλα. Και έτσι ο Πλάτων λέει, με αυτό το κόλπο νομιμοποίησε τη φιλοσοφία. Πόσο ωραία, ξεκάθαρα πράγματα. Και την ίδια ώρα ο Πλούταρχος λέει ότι στις απόψεις για τους θεούς δεν συμφωνούν όλοι. Άλλες απόψεις έχουν οι ποιητές και οι νομοθέτες. Οι νομοθέτες είναι οι αντίστοιχοι προφήτες που έχουν οι χριστιανοί, έτσι, και οι Ανατολίτες γενικότερα. Οι ποιητές είναι οι τραγωδοί, αυτοί που γράφουν τους ύμνους, όλα αυτά τέλος πάντων. Και άλλες απόψεις έχουν οι φιλόσοφοι. Ήταν όμως, έτσι ήταν ο ελληνικός κόσμος. Δεν υπήρχε μία αλάθητη άποψη για τον Θεό. Και γι' αυτό γέννησε φιλοσοφία, γέννησε πολιτισμό και προχώρησε. Πάμε τώρα λοιπόν στην εποχή του 19ου αιώνα. Ο Κολέτης μας έχει σωθεί ο λόγος του στη Βουλή που λέει το εξής καταπληκτικό. Τι κράτος θέλετε να φτιάξουμε? Ένα κράτος με πολλούς θεούς, δημοκρατικό, με φυγόκεντρες στάσεις, ή θα φτιάξουμε ένα κράτος με ένα Θεό και ένα βασιλέα? Άρα ήταν πολιτική απόφαση. Δεν γινόταν αλλιώς. Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι υπέρ αυτού που έγινε, το ξαναλέω. Αλλά δεν γινόταν και αλλιώς να φτιάξουμε κράτος. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό το κράτος δεν επέτρεψε, εντάξει, αναγνωρίζουμε την ανάγκη ότι έτσι θα φτιαχτεί το κράτος. Δεν επέτρεψε όμως στους κύκλους των λογίων και των ανθρώπων που είχαν λίγο παραπάνω μυαλό να υπάρχουν, τους κυνήγησε. Και ακόμα τους κυνηγάει. Εντάξει, ακόμα και σήμερα στη Φιλοσοφική Σχολή Αθηνών είναι η μοναδική φιλοσοφική σχολή παγκοσμίως που δεν διδάσκει φιλοσοφία αλλά φιλολογία. Κανονικά πρέπει να λέγεται Φιλολογική Σχολή Αθηνών. Δεν ξέρω γιατί λένε φιλοσοφική, τι ακριβώς θέλουν να αποδείξουν με αυτό το πράγμα. Κορεδεύουμε τους εαυτούς μας. Ο Σάθας λοιπόν εξέφρασε ουσιαστικά το στρατόπεδο των διαφωτιστών. Δηλαδή, γιατί ο Σάθας είναι σύγχρονος και, λίγο και αρκετά μετά τον Παπαρηγόπουλο. Ο Σάθας είναι τέλη του 19ου αιώνα, αρχές 20ου. Ο Σάθας λοιπόν ουσιαστικά πήρε τη σκητάλη από εκεί που είχε μείνει μετέωρη πριν αποφασίσει το κράτος και η μοναρχία και ο Κολέτης και όλοι αυτοί να φτιάξουν τον λεγόμενο ελληνοχριστιανισμό και τη συνέχισε. Και μετά από το Σάθα ακολούθησε και ο Σικελιανός. Έχουμε πει, η αλυσίδα δεν έσπασε ποτέ. Έτσι. Ο Σάθας είναι φοβερός βεβαίως στο έργο του, γιατί ο Σάθας έχει φωτίσει και το μεσαιωνικό ελληνισμό. Ο Σάθας δηλαδή απέδειξε τη συνέχεια του ελληνισμού τον Μεσαίωνα χωρίς τον χριστιανισμό. Καταλάβατε που είναι ο Σάθας σημαντικός και επικίνδυνος? Διότι ο Σάθας απέδειξε ότι υπήρχαν μυστικές εταιρείες στο Μεσαίωνα. Αυτή θα είναι η επόμενη ερώτηση. Βεβαίως, όπως η Αττική εταιρεία, στο ΕΣ εποχής, να το πούμε. Λοιπόν, οι οποίοι όλοι αυτοί οι τύποι κρατάγανε τον ελληνισμό ζωντανό μέσα από μυστικές εταιρείες. Αυτά τα απέδειξε ο Σάθας. Γιατί προσέχτε, ο Σάθας δεν είναι μόναχα τα βιβλία που εξέδωσε
Γιατί πήγε στη Βενετία, βρήκε μεσαιωνικά ελληνικά βιβλία και τα εξέδωσε. Δεν είναι μονάχα οι μελέτες που έκανε, είναι και πάρα πολλά άλλα πράγματα που δεν δημοσίευσε. Και να πούμε στο κοινό, στους φίλους που θα δουν αυτή την εκπομπή, ότι στη Βενετία φυλάσσεται ακόμα και σήμερα από τη Βενετία όμως, από τις αρχές της Βενετίας, όχι από το Ελληνικό Ινστιτούτο Βενετίας, φυλάσσεται η βιβλιοθήκη του Βυσαρίωνα. Ο Σάθας σε αυτή τη βιβλιοθήκη πήγε. Καταλάβατε. Είχε πρόσβαση στα κείμενα του Βυσαρίωνα. Του καρδινάλιου Βυσαρίωνα, του ηγέτη της εξόριστης ελληνικής κυβέρνησης μετά την πτώση της Κωνσταντινούπολης. Λοιπόν, σε αυτά τα βιβλία πήγε, από εκεί άντλησε πληροφορίες και υπάρχουν και πάρα πολλά πράγματα που δεν αναφέρονται στη βιβλιογραφία, γιατί είναι στη Βενετία ή κυκλοφορούν σε πιο κλειστούς κύκλους, έτσι. Σε αυτό ακριβώς το θέμα θέλω να πάμε αμέσως μετά. Γνωρίζω ότι και εσείς έχετε ασχοληθεί ερευνητικά και ο Βλάσης Ορασιάς, που θα τον έχουμε σε κάποια άλλη συζήτηση στο μέλλον. Θέλω να πάμε στο θέμα των μυστικών εταιριών, του στρατιωτικού τάγματος των στρατιώτη και του ζητήματος της συνέχισης του ελληνισμού, έτσι όπως τον εννοούμε εμείς μέσα στο χρόνο. Υπάρχει μια προβληματική σε ό,τι αφορά το ζήτημα των πηγών, υπό την έννοια του ότι αυτά τα οποία αναφέρει ο Σάθας δεν γνωρίζω πού αλλού μπορούν με τέτοια σαφήνεια να υπονοηθούν ή να λεχθούν. Δηλαδή είναι ένα θέμα. Ο Σάθας όντως μιλάει για τους εταίρους, για την εταιρεία κτλ. Αλλά αναφέρεται, ας πούμε, και την Αττική εταιρεία, την οποία εγώ προσωπικά από τις έρευνές μου δεν την έχω βρει πουθενά. Ούτε πρόκειται. Αυτό δεν είναι όμως προβληματικό για να το αποδεχτεί κάποιος? Ας μην το αποδεχτεί. Δεν είναι λίγο αποκαλυπτικό? Καθόλου. Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Ότι στο Μιστρά λειτουργούσε κύκλος πλατωνικών του Πλήθωνα. Οι αδελφοί εν Πλατώνη, το ξέρουμε. Ναι. Ωραία. Τώρα το πρόβλημα είναι, αν θα το πούμε αδελφοί εν Πλατώνη, η Αττική εταιρεία, το ίδιο πράγμα είναι. Η Αττική εταιρεία ήταν βραχίωνας της πλατωνικής οργάνωσης στο Μιστρά. Ο Πλήθων ήταν ηγέτης. Ωραία. Άρα, από εκεί και πέρα όμως, εφόσον η βιβλιογραφία, η ευρύτερη που υπάρχει, παραδέχεται την ύπαρξη της αδελφότητας των πλατωνικών του Μιστρά, και έχει κάνει και ο Συνησιόγλου πολύ σημαντική έρευνα πάνω σε αυτό, και έχει αποδείξει και τις σχέσεις των πλατωνικών του Μιστρά με μυστικές εταιρείες και στοές της Μέσης Ανατολής. Έχει αποδείξει ότι συνυπήρχαν ταυτόχρονα, χωρίς να είναι κατά ανάγκη όμως σε επικοινωνία. Υπήρχε και επικοινωνία. Εντάξει, ο ίδιος δεν είμαι και τόσο σίγουρος αν αποδέχεται κάτι τέτοιο, μου έχει παραχωρήσει συνέντευξη, μπορεί να την αναζητήσει κάποιος στο διαδίκτυο. Υπήρχε και επικοινωνία. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Όπως είπα και πριν, τα κείμενα είναι στη Βενετία. Δεν είναι μυστικά κείμενα, δεν είναι απόκριφα κείμενα, δεν είναι κείμενα τα οποία φυλάσσονται σε κάποιο μυστηριώδες υπόγειο του Βατικανού που δεν ξέρουμε τι έχουμε και ο καθένας μπορεί να φανταστεί ό,τι θέλει. Βεβαίως, δεν είναι και κείμενα που μπορεί να έχει πρόσβαση όποιος θέλει. Γιατί όταν μιλάμε για χειρόγραφα 600 και 700 ετών και παραπάνω, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί ο καθένας να πιάνει με τα χέρια του και να γυρνάει και να διαβάζει, λες και πάει στη δανειστική βιβλιοθήκη της γειτονιάς του. Ναι. Λοιπόν, τα κείμενα υπάρχουν, όλα. Μάλιστα, στην Ιταλική βιβλιογραφία έχουν γίνει και πολύ σημαντικές μελέτες γύρω από την εταιρεία των εραστών του Μήθρα. Τη ξέρει κανείς στην Ελλάδα αυτή την εταιρεία? Όχι, σαφώς. Λοιπόν, στην οποία ήταν οι Μέδικοι. Μάλιστα. Εδώ στην Ελλάδα πάσχουμε από έναν επαρχιωτισμό. Δηλαδή, οι ίδιοι που ζητάμε πηγές, οι ίδιοι την ίδια στιγμή αυθαιρετούμε.
Και λέμε, θα σας πω εγώ, μου έχουν πει, γιατί επικαλείσαι συνεχώς τον Πλούταρχο? Εγώ δεν έχω δικαίωμα να έχω τις απόψεις μου για τους θεούς? Σαφώς και έχεις δικαίωμα να έχεις τις απόψεις σου για τους θεούς, αλλά μέσα στο πλαίσιο του ορθού λόγου. Όταν μου φεύγεις από τον ορθό λόγο, δεν είσαι, οι απόψεις σου δεν αφορούν τους ελληνικούς θεούς, αφορούν κάτι άλλο. Κάνα τζίνι ίσως. Λοιπόν, οι ίδιοι λοιπόν που λένε ότι εμείς δεν θέλουμε την παράδοση, γιατί μπορούμε να αυτοσχεδιάσουμε, οι ίδιοι στο συγκεκριμένο θέμα λένε φέρτε μας βιβλιογραφία. Συγγνώμη, αυτή δεν είναι βιβλιογραφία για μύθους, δεν είναι για να λύνονται απορίες, ούτε για να ικανοποιούνται περιέργειες. Τόσο ξεκάθαρα. Είναι μια γνώση, μια πληροφορία, στην οποία έχουν πρόσβαση μόνο μοιημένοι. Τι να κάνουμε τώρα? Να την κάνουμε best seller? Δεν γίνεται. Και ούτε πρόκειται να γίνει best seller. Οι οποίοι μοιημένοι υπονοείται αυτή τη στιγμή ότι φτάνουν μέχρι και το σήμερα. Σαφώς. Σαφώς. Ωραία. Λοιπόν, περνάμε σε άλλο θέμα και στο κεφάλαιο EAR. Το ελληνικό ανανεωτικό ρεύμα ήταν μια πολιτικής κατεύθυνσης κίνηση, θα μας τα πείτε και εσείς αμέσως μετά, που γεννήθηκε, αν δεν απατώμε, το 2006, τουλάχιστον τότε πήρε μορφή. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα, ο τρόπος με τον οποίο δομήθηκε και τι στο τέλος δεν πήγε καλά. Τι είναι καταρχάς, γιατί υπάρχει περίπτωση πολλοί από αυτούς που μας βλέπουν να μην... Το EAR ήταν ένα πολιτικό κόμμα, ένα κίνημα που είχε αυτοπροσδιοριστεί ως κίνημα της πολιτισμικής επανελλήνησης. Η ιδεολογική του ταυτότητα ήταν ο διαφωτισμός, ο αρχαιοελληνικός και ο δυτικός, γιατί και αυτό στηρίζεται πάνω στον ελληνικό διαφωτισμό, υπέρ του κοσμικού κράτους και της άμεσης δημοκρατίας. Θα μπορούσε κανείς να το τοποθετήσει στην ευρύτερη δημοκρατική παράταξη, όχι σε αυτό που λέγεται σήμερα χυδαία κέντρο-αριστερά, δεν υπάρχει κέντρο-αριστερά. Αυτό είναι μια εφεύρεση κάποιων που θέλουν να είναι κεντρώοι και να το παριστάνουν αριστερό και να παριστάνουν τους αριστερούς όποτε τους βολεύει και τους κεντρώους όποτε τους βολεύει. Ανήκει όμως στη δημοκρατική παράταξη. Έτσι. Δεν είχε καμία σχέση δηλαδή με δεξιές ακραίες απόψεις και γι' αυτό είχε καταγγελθεί κιόλας και από όλες τις φυλάδες της άκρας δεξιάς, στόχους και λοιπά, ας μην τα χαρακτηρίσω, είχε καταγγελθεί βέβαια. Και η Χρυσή Αυγή το είχε καταγγείλει, διότι βεβαίως όταν εμφανίζεται η γνήσια πατριωτική έκφραση των Ελλήνων, οι ναζιστικές μαϊμούδες κρύβονται. Τι να κάνουμε τώρα? Όταν ο δημοκρατικός κόσμος και ο πατριωτικός κόσμος έχει το πολιτικό του υποκείμενο, λογικό είναι εκεί που πέφτει το φως να διαλύει το σκοτάδι, Έτσι συμβαίνει. Η ιδέα του Έαρος δεν ήταν αποκλειστικά δική μου, ήταν πολλών. Πολλοί είχαν αρχίσει και συζητάγανε το 2004 ότι πρέπει να κάνουμε ένα κόμμα όλοι εμείς οι άνθρωποι που έχουμε αυτή τη συναντήληψη, έχοντας και μια αίσθηση ότι είμαστε και πολλοί και κάπως πρέπει όχι τόσο να εκφραστούμε όσο να προστατευτούμε. Ήταν η εποχή του Χριστόδουλου, αν θυμάστε, που έδινε ρεσιτάλ, ας πούμε, και ο ορθός λόγος είχε απέναντί του ένα παπά που ήθελε να γίνει πάπας. Λοιπόν, εγώ πήρα όχι ακριβώς την πρωτοβουλία, αλλά είχε έρθει ο Βασίλης ο Λομεντζόγλου, αυτός ήθελε στον και καλά κόμμα, μου το είπε εμένα, συμφώνησα, το ήθελε και ο Βλάης ο Ρασιάς, αντιλαμβανόταν την αναγκαιότητα του πράγματος, μαζευτήκαμε οι τρεις μας τότε στο σπίτι μου, τα συμφωνήσαμε. Δεν είχαμε βρει όνομα ακόμα, έτσι. Συμφωνήσαμε ότι πρέπει να είναι ένα δημοκρατικό πράγμα όμως και να εκφράζει τις πολύ αγνές, πατριωτικές, δημοκρατικές, διαχρονικές παραδόσεις του τόπου μας και του λαού μας.
Στην πορεία, το είπαμε και στους υπόλοιπους, το όνομα ΕΑΡ, ας πούμε, το βρήκε ο Βαγγέλης ο Μπεξής. Ψάχναμε να βρούμε όνομα, είχαν πέσει διάφορα ονόματα στο τραπέζι, είχε πέσει το ΕΛΙΑ, απλά δεν βρίσκαμε ακρονίμιο ακόμα τότε. Είχε πέσει το όνομα ΕΛΔΙΚ, Ελληνικό Δημοκρατικό Κίνημα, αλλά το ΕΛΔΙΚ θύμιζε κάτι άλλο που ήταν στην Κύπρο. ΕΔΙΚ δεν μπορούσαμε γιατί υπήρχε ΕΔΙΚ. Το είπε στη βεράντα του Μπεξής, είπε ΕΑΡ. ΕΑΡ, είναι και η Άνοιξη. Ναι, η Άνοιξη. Πετάγεται ο Ροδιάκο, λέμε εντάξει, λέμε το ε θα είναι το ελληνικό. Το α τι θα είναι, πετάγεται ο Ροδιάκονος, λέει αναγεννησιακό. Του λέω τι αναγεννησιακό, Ροδιάκονο, του λέω πέθανε κάτι για να το αναγεννήσεις. Ανανεωτικό όμως. Γιατί ανανεωνόμαστε, θα είμαι ανανεωμένοι, αλλά είμαστε και αυτό που θέλει να ανανεώσει τον τόπο. Να τον βγάλει από τα δάνεια, γιατί τότε ακόμα δεν είχαμε οικονομική κρίση, αλλά ερχόταν η κρίση, τη βλέπαμε. Δηλαδή όταν όλος ο κόσμος χώσταγε στις τράπεζες κάρτες από εδώ και από εκεί, δηλαδή θα σκαγε αυτό τι θα έκανε, ας πούμε, καθόταν πάντα έτσι. Και το είπαμε και ρεύμα, διότι δεν θέλαμε να το πούμε κίνημα, διότι το κίνημα δεν θέλαμε να ταυτιστεί με το Πασόκ αλλά και με την ευρύτερη χρέση της λέξης κινήματος. Το είπαμε λοιπόν ρεύμα. Εκεί ήμασταν και προφητικοί γιατί κάποτε εμφανίστηκε μετά κάποιος που πήρε το κόμμα του ποτάμι. Σωστά. Λοιπόν, και έτσι βγήκε το ελληνικό ανανεωτικό ρεύμα. Και μετά το σύμβολο που ήταν το ε με το κλαδί ελιάς με τα 7 φύλλα, ήταν ένα καθαρά σύμβολο του ορθολόγου, ήταν σε χρώμα πράσινο λαβί, στο χρώμα της ελιάς, διότι η ελιά είναι σύμβολο πρώτον ελληνικό, δεύτερο δημοκρατικό, τρίτο είναι σύμβολο του ορθού λογού, γιατί είναι Θεά Αθηνά από πίσω έτσι, και βεβαίως η ελιά είναι και ανάπτυξη, είναι πρόοδος. Γιατί με το λάδι η αρχαία Αθήνα του Πεσίστρατου έγινε οικονομική αυτοκρατορία. Και το κλαδί, η ελιά και φυσικανική ειρήνη, πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, και βάλαμε και ένα κλαδί ελιάς με 7 φύλλα, γιατί το 7 είναι ο σεβαστός αριθμός, ο σεπτός. Λοιπόν, και επίσης ήταν ένα σύμβολο πολύ εύκολο, όπως θα το ζωγραφίσει και ένα παιδί στο χέρι, σε ένα τετράδιο ας πούμε, ή ένας με ένα σπρέι σε ένα τοίχο, δηλαδή το είχαμε μελετήσει, πολύ όμορφα το πράγμα. Και έτσι φτιάξαμε το ΕΑΡ. Λοιπόν, να πω εδώ ότι η χρήση του γράμματος ε δεν ήταν αυθαίρετη. Και μετά το ΕΑΡ, όποιος χρησιμοποιεί το γράμμα ε ως σύμβολο πολιτικού σχηματισμού, το κάνει αυθαίρετα. Αυθαίρετα. Εμείς δεν ήμασταν αυθαίρετοι. Εντάξει. Και ξεκινήσαμε πολύ όμορφα, με πολύ ορμή, με πολύ ζωντάνια. Η αλήθεια είναι ότι κανείς μας δεν περίμενε αυτό που θα ακολουθούσε. Δηλαδή, εμείς λέγαμε, άντε να μαζευτούμε 200, 300, 400, πόσοι να μαζευτούμε. Μαζευόμασταν πολύ περισσότεροι. Φτάσαμε να έχουμε, επειδή είχαμε πει και αυτοοργάνωση, αυτοοργανώνονταν πυρήνες όλη την Ελλάδα και μας πέραν τηλέφωνο και μας λέγανε, είμαστε 30, μας θέλετε. Ελάτε. Είχαμε μέχρι και στον Μπορντό, στη Γαλλία τοπική. Είχαμε στην Αμερική, είχαμε στην Αυστραλία. Ήταν ακόμα, ήμασταν όμως και νήπια στο διαδίκτυο, δεν το ξέραμε το διαδίκτυο. Αν το ξέραμε το διαδίκτυο τότε, όπως το ξέρουμε πια σχεδόν όλοι σήμερα, θα είχαν γίνει απίθανα πράγματα με το ΕΑΡ. Μέχρι που κάναμε ξεκίνησα λοιπόν η κουβέντα στο 4, επί 2 χρόνια συναντιόμασταν κάθε Τετάρτη. Ζυμωνόταν αυτή. Κάθε Τετάρτη συναντιόμασταν η πρώτη ομάδα, οι 10-12 άνθρωποι που ήμασταν και συζητούσαμε σε καφετέριες, άλλοτε μέσα στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Να βάλουμε εδώ και λίγο συνωμοσιολογία, που αρέσει. Σε βιβλιοπωλεία, γιατί αρκετοί από τους συμμετέχοντες της πρώτης ομάδας ήταν και βιβλιοπόλες. Στα υπόγεια των βιβλιοπωλείων, θυμάμαι, μαζευόμασταν. Στα υπόγεια. Εγώ δίνω τροφή
Δεν ήταν ο Άδωνης ανάμεσά τους? Όχι. Ο Άδωνης είναι χριστιανός ο άνθρωπος. Εντάξει, αστείευτηκα. Όχι, ο Άδωνης είναι φίλος, αλλά είναι χριστιανός. Είναι αλλού. Είναι στη Νέα Δημοκρατία, κατάφερε, έγινε αντιπρόεδρος. Μπα, είναι και πρωθυπουργός μια μέρα, του το εύχομαι. Εγώ εύχομαι σε όλους το καλύτερο. Λοιπόν, και μετά από 2 χρόνια ζυμώσεων, το ανοίξαμε, ενημερώσαμε τους ανθρώπους που είχαμε γύρω μας. Συγκεντρώθηκαν οι 220 υπογραφές, 200 ηθελονόμους. Μάλιστα ήμασταν το πρώτο κόμμα που ιδρύθηκε βάσει της συλλογής των 200 υπογραφών. Ναι, ήταν στα Προμήθεια το 2006, έτσι. Εκεί συλλέχθησαν κάποιες. Είχαν γίνει και άλλες προσυκεντρώσεις και είχαν μαζευτεί και αλλού υπογραφές. Είχαν γίνει συγκεντρώσεις στη Θήβα, συγκεντρώσεις στη Θεσσαλονίκη, συγκεντρώσεις στην Αθήνα, συγκεντρώσεις στη Χαλκίδα. Δεν ήταν μόνο στα Προμήθεια. Λοιπόν, είχε γίνει πολλή δουλειά. Και κάποια στιγμή πήγε ο Γιώργος Ολαθήρης, ο δικηγόρος, το κατέθεσε. Μάλιστα τότε οι αριοπαγίτες ξεπλάγησαν διότι εμείς δεν είχαμε πρόεδρο. Είχαμε τρόικα, είχαμε τριαντρία, είχαμε 3 γραμματείς. Ήμασταν οι πρώτοι λοιπόν που είπαμε το 2006 για συλλογική ηγεσία, για άμεση δημοκρατία, είπαμε για συσάχθεια. Όλα αυτά που θα δείτε να συμβαίνουν το 2011 στους αγανακτισμένους ήταν οι θέσεις του ΕΑΡΟΣ. Αν το ΕΑΡ είχε καταφέρει να κρατηθεί, θα ήταν σήμερα στη Βουλή, είναι βέβαιο. Διότι το ΕΑΡ δεν ήταν όπως δυστυχώς κάποιοι στόκοι νόμισαν ένα κόμμα αρχαιολατρών. Ήταν ένα κόμμα Ελλήνων δημοκρατών, πατριωτών, ανθρώπων του ορθού λόγου, πράγμα που λεγόταν και στην αρχή του καταστατικού του. Εντάξει, λοιπόν, το ότι έτυχε η συντριπτική πλειονότητα των ιδρυτών του και των πρώτων μελών του να μην έχουν ιδιαίτερες σχέσεις με τον χριστιανισμό και να αισθάνονται έναν έρωτα για την Ελλάδα, έτυχε. Το ΕΑΡ λίγο πριν εγώ παραιτηθώ, είχε αρχίσει πλέον και δεχόταν μέλη του και χριστιανούς και μουσουλμάνους και ό,τι ήθελε. Γιατί λοιπόν απέτυχε αυτή η προσπάθεια εν τέλει? Θα σας πω γιατί απέτυχε. Απέτυχε διότι ήμασταν πολύ μπροστά από την εποχή μας. Πολύ μπροστά. Διότι όλα τα άλλα που λέγονται και ακούγονται, ωραία, όποιος έχει κάνει πολιτική, να μου φέρει μια πολιτική οργάνωση αγίων. Μια πολιτική οργάνωση που κανένας δεν έχει τσακωθεί μέσα με τον άλλον, ας μου φέρει το τέλειο. Δεν υπάρχει τέλειο. Όπου υπάρχουν συλλογικότητες, υπάρχουν και κόντρες, υπάρχουν και συμπάθειες, υπάρχουν και αντιπάθειες. Έτσι είναι η πολιτική. Άρα, ο πραγματικός λόγος δεν ήταν αν κάποιοι τσακωθήκαμε μεταξύ μας ή αν κάποιοι βιάζονταν περισσότερο να κατέβουμε σε εκλογές και κάποιοι άλλοι λέγαμε όχι, δεν θα κατέβουμε τώρα, θα κατέβουμε όπως έχουμε πει μετά το 10. Προσέξτε, είχαμε πει ότι το ΕΑΡ θα κάνει συνέδριο το 10 ή το 12, γιατί εμείς γνωρίζαμε ότι τότε θα έχει πρόβλημα η χώρα. Μην με ρωτήσετε πώς το γνωρίζαμε, δεν πρόκειται να σας πω. Και είχαμε ορίσει τότε να κατέβουμε στην κοινωνία και να διεκδικήσουμε την ψήφο των συμπολιτών μας. Επίσης, ξέραμε ότι κάθε σοβαρή οργάνωση θέλει 3 με 4 χρόνια να στηθεί. Διότι εμείς φτιάχναμε κόμμα. Δεν φτιάχναμε ούτε ποτάμια, ούτε ριάκια, ούτε παπαδιές. Αυτά τα συνοθηλεύματα των εκδοτών και της διαπλοκής που εμφανίζονται ως κόμματα. Εμείς είχαμε τοπικές οργανώσεις, είχαμε παρέμβαση στην τοπική κοινωνία, στείναμε ένα κόμμα παραδοσιακό. Με βάση, στελέχη, ηγεσία, κεντρική επιτροπή. Θυμάμαι, είχαμε κεντρική επιτροπή με 100 άτομα και αν δεν συμπληρώναμε την απαρτία των 75 δεν ξεκινούσαμε και ψάχαμε να βρούμε ποιος λείπει να τον φέρουμε. Κρατούσαμε κάποιες διαδικασίες, οι οποίες πρωτίστως ήταν εκπαιδευτικές για τα ίδια τα μέλη. Διότι κάποιοι είχαμε κάνει πολιτική, κάποιοι άλλοι δεν είχαν κάνει πολιτική. Οπότε ήταν και ένα πολιτικό σχολείο δημοκρατίας. Αυτό λοιπόν ο λόγος που απέτυχε το ΕΑΡ, μάλλον δεν απέτυχε το ΕΑΡ, γιατί οι ιδέες του ΕΑΡ είναι μπροστά μας. Το ΕΑΡ είναι μπροστά μας, στο μέλλον.
Ο λόγος που δεν προχώρησε ο συγκεκριμένος πολιτικός σχηματισμός, θεωρώ ότι ήμασταν πολύ μπροστά από την εποχή μας κάποιοι, δηλαδή αυτοί που το σκεφτήκαμε, και επίσης ένα μάθημα που εγώ το πήρα από τη ζωή, το έχουν πάρει και οι υπόλοιποι από όσο ξέρω, γιατί μιλάμε. Οι άνθρωποι που φτιάξανε το EAR, η πραγματική ομάδα που το σκέφτηκε και το αίσθησε, είμαστε φίλοι όλοι. Εντάξει. Δοκιμαστήκανε κάποιον οι σχέσεις μας κάποια εποχή, αλλά είμαστε φίλοι όλοι. Λοιπόν, έπρεπε απλά κάποιους να τους είχαμε πετάξει με τις κλωτσίες απ' έξω. Δεν το κάναμε γιατί θεωρήσαμε ότι δεν είναι δημοκρατικό. Εκεί υπήρξε μια παρανόηση όμως. Η δημοκρατία δεν είναι πάντα σκυλιαλέστα. Αν εξαιρέσουμε όμως αυτό που πάλι ούτε αυτό ήταν, αυτό απλώς είναι το μάθημα που πήρα εγώ από τη ζωή, από αυτή την εμπειρία, δεν ήταν το πρόβλημα του EAR όλα αυτά. Γιατί όλα τα κόμματα τα έχουν αυτά. Ο Άντρας Παπανδρέου όταν έφτιαξε το ΠΑΣΟΚ, μέσα σε ένα χρόνο διέγραψε το μισό κόμμα. Ο Τσίπρας για να γίνει πρωθυπουργός διέγραψε το μισό κόμμα. Αλίμονο. Έτσι. Δεν γίνεται αλλιώς. Είμαστε μπροστά από την εποχή μας. Ήμασταν μπροστά από την εποχή μας και ούτε εμείς οι ίδιοι, παρότι ξέραμε, δεν είχαμε συνειδητοποιήσει. Ξέρεις, είναι άλλο πράγμα, τώρα μιλάω και ως 10 χρόνια μεγαλύτερος βεβαίως από τότε. Είναι ακριβώς 10 χρόνια μετά. Αυτές τις μέρες. Σωστά. Λοιπόν, σήμερα και εγώ και οι άλλοι, αν το ξανακάναμε, με τα σημερινά μυαλά βεβαίως, δεν θα αποτύχανε. Και θα το ξανακάνατε σήμερα? Μπορεί. Okay. Ωραία. Τώρα περνάμε στην επόμενη ερώτηση που πάλι κατά μία έννοια φλερτάρει με την πολιτική. Τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, λόγω της κρίσης και ως φυσικό επακόλουθο των αποτυχημένων πολιτικών των διαφόρων κυβερνήσεων, παρατηρείται μία αύξηση του εθνικισμού ή και του νεοναζισμού σε ευρεία στρώματα της ελληνικής κοινωνίας. Εσάς σας ενοχλεί που κάποιοι, βέβαια αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο ισχύει εδώ και πολλά χρόνια, αλλά ενδεχομένως να έχει γιγαντωθεί πλέον. Πώς βλέπετε το γεγονός ότι κάποιοι συνδέουν την ενασχόληση με τον αρχαίο ελληνικό κόσμο με την ακροδεξιά? Θέλουν ψυχίατρο. Θέλουν ψυχίατρο. Ο ελληνισμός δεν είχε ολιγαρχίες? Είχε. Για αυτές είμαστε περήφανοι. Ο ελληνισμός δεν είχε τυραννίδες? Είχε. Για αυτές είμαστε περήφανοι. Διότι όλοι αυτοί οι τύποι, οι φασίστες, οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με τον ελληνισμό, διότι είναι οπαδοί ισμών ξένων, ο φασισμός είναι ένας ιταλικός ισμός και ο ναζισμός είναι ο λεγόμενος γερμανικός σοσιαλισμός ή γερμανικός εθνικός σοσιαλισμός. Πρόκειται για γερμανικό δημιουργή. Αυτοί λοιπόν που είναι οπαδοί και θαυμαστές και θειασότες και ξένων ισμών έρχονται να μπερδέψουν την αρχαία Ελλάδα, όπως ακριβώς την μπέρδευε και ο Χίτλερ. Δηλαδή πάνε μέσω Βερολίνου να βρούνε τη Σπάρτη και βρίσκουν μια Σπάρτη όπως την έβλεπε ο Αδόλφος, που δεν την είχε δει ποτέ βεβαίως. Ακούστε κάτι. Ο ελληνισμός είναι ποικιλόμορφος και ενιαίος. Χωρίς ποικιλομορφία και χωρίς πολυφωνία δεν υπάρχει ελληνισμός. Η πολυφωνία βεβαίως μέσα στα πλαίσια συγκεκριμένου αξιακού συστήματος. Δεν μπορεί δηλαδή κάποιος να βγαίνει και να λέει δεν υπάρχουν πατρίδες,
Αλλά αυτό όμως δεν το καταγγέλει ο ελληνισμός, το καταγγέλει η ψυχιατρική. Ρωτήστε οποιοδήποτε ψυχίατρο να σας πει τι λέει η επιστήμη του για αυτούς που αρνούνται τις πατρίδες. Πείτε ένα ψυχίατρο και ρωτήστε. Για να πάρετε την απάντηση τι είναι αυτοί που αρνούνται τις πατρίδες. Τις πατρίδες ως έθνη κράτη. Όπως τις αρνούνται. Δεν ξέρω πώς τις αρνούνται. Ας μας πούν αυτοί πώς τις αρνούνται. Αυτοί λένε δεν υπάρχουν πατρίδες. Δεν υπάρχουν σύνορα, λέει. Εντάξει. Πουλιά. Είμαστε πουλιά. Είμαστε πουλιά, δεν είμαστε άνθρωποι. Από την άλλη πλευρά, οι λεγόμενοι εθνικιστές της άκρας δεξιάς, γιατί υπάρχουν και εθνικιστές της αριστεράς. Υπάρχει και ο αριστερός εθνικισμός. Έτσι. Απλώς στην Ελλάδα, επειδή είμαστε και πολιτικά αμόρφωτοι, θεωρούμε ότι οι εθνικιστές είναι μονάχα οι ακροδεξιοί. Το Σοσιαλιστικό Κόμμα Σκωτίας είναι αυτό που το λένε εθνικιστικό. Δεν είναι εθνικιστικό, είναι κόμμα μέλος Σοσιαλιστικής Διεθνούς. Αλλά ανήκει στο λεγόμενο αριστερό εθνικισμό. Όπως ανήκει και ο Ήρα στην Ιρλανδία. Όπως στον αριστερό εθνικισμό ανήκει και ο Τσάβες. Στη διεθνή βιβλιογραφία όλοι αυτοί λέγονται leftist nationalists. Έτσι. Και η ιδεολογική τους μήτρα είναι η Γιακοβίνη. Δεν είναι ο μαρξισμός. Εντάξει. Λοιπόν, οι δεξιοί εθνικιστές είναι η κομπλεξική έκφραση ενός έθνους. Δηλαδή, επειδή είμαι ένα κομπλεξικό έθνος που τρώω συνεχώς φάπες, για να νιώσω ότι είμαι καλύτερος, αρχίζω και φτιάχνω διάφορα φανταστικά σενάρια, ότι κατάγομαι από εξωγήινους, κατάγομαι από την άρια φυλή, ότι έχω καθαρό αίμα, ότι διάφορες αχλαμάρες. Είμαι εκλεκτός λαός του Θεού, όλοι οι κομπλεξικοί τις αχλαμάρες λένε. Και γιατί τις λένε? Για να νιώσουν καλύτερα. Ο ελληνισμός δεν είχε ποτέ την ανάγκη να επικαλεστεί τέτοιες αχλαμάρες. Γιατί ο ελληνισμός ήταν το πρότυπο. Το πρότυπο του να ζουν όλοι οι άνθρωποι ανθρώπινα. Όλοι οι άνθρωποι ανθρώπινα. Όταν είσαι το πρότυπο, όταν είσαι μια φιλοσοφία που προσπαθείς να εναρμονιστείς με το όλο, με το σύμπαν, με τους νόμους, με τους φυσικούς νόμους, έχεις ανάγκη να παριστάνεις τον ανώτερο. Τον ανώτερο σε σχέση με τι? Με ποιον? Σαν τα παιδάκια που ουρούν στις αλάνες και λένε ποιος θα την πετάξει μακρύτερα. Αυτοί είναι. Ανώριμοι ψυχοπαθείς. Grow up. Ενηλικιωθείτε. Γίνετε πολίτες. Γίνετε Έλληνες. Ανοίξτε κανένα βιβλίο. Ξεστραβωθείτε. Κανείς από αυτούς δεν έχει διαβάσει αρχαίους Έλληνες συγγραφείς. Κανείς. Δείτε τις βιβλιοθήκες τους που δημοσιεύτηκαν όταν μπήκαν μέσα η αστυνομία. My Kampf και My αυτό. Πουθενά οι Έλληνες. Και μιλάνε αυτοί για Ελλάδα. Δεν με ενοχλεί λοιπόν που μιλάνε για Ελλάδα. Με ενοχλεί που βρωμίζουν την Ελλάδα. Που βρωμίζουν ότι ιερότερο, ότι αγιότερο, ότι ωραιότερο δημιούργησε ποτέ ο άνθρωπος σε αυτόν τον πλανήτη. Με τα φρισμένα στόματά τους γεμάτα μίσος. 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 Ο καθένας αγωνίζεται για ό,τι αγαπά. Δεν αγωνίζεται επειδή μισεί. Μάλιστα. Φτάνοντας σχεδόν στο τέλος της συνέντευξης, είμαστε στην πρώτη τελευταία ερώτηση, τουλάχιστον σύμφωνα με το πρόγραμμα των ερωτήσεων που έχω εδώ. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν σε όλη αυτή την πορεία, μιλήσαμε για παράδειγμα για τα 10 χρόνια από το ΕΑΡ, εννοείται ότι δραστηριοποιείστε στο χώρο της επανελλήνισης πολύ νωρίτερα, αλλά έχετε αναθεωρήσει κάποιες θέσεις σας ή έχετε μετανιώσει για κάποιες πράξεις σας σε όλη αυτή την πορεία, θα τις κάνατε διαφορετικά σήμερα, Λάθη έχω κάνει. Και φροντίζω να μάθω από αυτό. Να μετανιώσω δεν έχει νόημα. Γιατί αφού τα έκανα, ο μόνος τρόπος να ωφεληθώ δεν είναι να μετανιώσω για τα λάθη μου, είναι να μάθω από τα λάθη μου. Σωστά. Οπότε δεν μετανιώνω για τα λάθη. Προσπαθώ να μάθω από τα λάθη. Κάποια πράγματα που έχω γράψει έχω χρησιμοποιήσει λάθος
λέξεις, λεπτομέρειες, αλλά με ιδεολογικό βάρος. Δηλαδή κάπου είχα γράψει ότι οι άνθρωποι αγαπάνε το Θεό, ενώ στην ελληνική κοσμοαντίληψη δεν υπάρχει σχέση αγάπης του ανθρώπου με το Θεό και του Θεού με τον άνθρωπο. Δηλαδή δεν υπάρχει η αγάπη. Υπάρχει η προσπάθεια του ανθρώπου να εναρμονιστεί με αυτό. Γιατί αυτό είναι το πρώτο. Είναι η φύση. Βλέπεις τη φύση, παρατηρείς τα φαινόμενα και προσπαθείς να εναρμονιστείς με αυτό. Τώρα η αγάπη, ίσως με την έννοια που δίναν οι πρόγονοι ότι μου αρέσει να ασχολούμαι με κάτι. Αλλά οι θεοί δεν ασχολούνταν με τους ανθρώπους στην αρχαία Ελλάδα. Στη Μικηναϊκή εποχή ίσως, αλλά αργότερα στη κλασική εποχή οι θεοί δεν επεμβαίνουν στις ανθρώπινες υποθέσεις, δεν ασχολούνται με τους ανθρώπους, άρα δεν τους αγαπάνε. Γιατί είναι νόμοι, είναι αξιώματα. Ο νόμος αγαπάει? Όχι. Σου λέει πώς πρέπει να ζήσεις. Κάπως έτσι είναι και με το σύμπαν. Τέτοια λάθη έχω κάνει. Όχι, δεν είναι, αλλά σε γενικές γραμμές. Ό,τι έχω πει και ό,τι έχω γράψει, επειδή εγώ πήγαινα εκ του ασφαλούς, δεν το έπαιζα και πολύ ξερόλα στη ζωή μου. Ό,τι έγραφα, έβαζα και μια βιβλιογραφία από κάτω. Ουσιαστικά, δηλαδή, μιλάμε για μια σειραφή βιβλιογραφιών. Πόσο έξω μπορείς να πέσεις όταν τα βιβλία σου είναι όλα στην ουσία σειραφή βιβλιογραφίας? Δεν μπορεί να πέσεις και πολύ έξω. Μπορεί να κάνεις λάθος στις συνδέσεις, απλά αυτό. Μάλιστα. Τα τελευταία χρόνια βρίσκεστε στην διευθυντική θέση αρκετών δημοφιλών ενημερωτικών ιστοσελίδων. Και όπως είναι λογικό, έρχεστε και τα κείμενά σας και οι σκέψεις σας έρχονται καθημερινά αντιμέτωπα με την κριτική χιλιάδων Ελλήνων αναγνωστών. Σε πολλές από αυτές τις περιπτώσεις έχετε παρουσιάσει στο ελληνικό κοινό σκέψεις και απόψεις οι οποίες είναι προς την κατεύθυνση όλων αυτών των ζητημάτων που συζητάμε αυτά τα λεπτά κατά τη διάρκεια της συνέντευξης. Βλέποντας από τη θέση πλέον ενός ανθρώπου που είναι μέσα στα media και απευθύνεται πλέον στο ευρύ κοινό, όχι σε ένα κοινό το οποίο είναι το κοινό, ας πούμε, του περιοδικού Δαυλού ή το κοινό μέσα σε μια κεντρική επιτροπή του ΕΑΡ, ποιες είναι οι σκέψεις σας σε ό,τι αφορά το ζήτημα της αποδοχής αυτών των ιδεών ή το ζήτημα των δυνατοτήτων του να περάσουν αυτές οι ιδέες και αυτές οι απόψεις σε μια ευρεία, στη συνείδηση των νεοελλήνων? Οι νεοέλληνες, όλοι μας, έχουμε σοβαρό έλλειμμα παιδείας. Έχουμε τελειώσει κάτι απαράδεκτα σχολεία και επικώς απαράδεκτα πανεπιστήμια. Τα σχολεία μας όμως είναι πραγματικά νεκροταφεία ψυχών. Όσοι άνθρωποι στην Ελλάδα έχουν ξεφύγει από αυτή τη μάζα, το έκαναν μόνοι τους. Δεν τους βοήθησε κανείς. Εκ των πραγμάτων, οι ιδέες του ελληνισμού και της επανελλήνησης, αν τις δούμε με μία διάθεση να τις εφαρμόσουμε 100%, δεν πρόκειται ποτέ να εφαρμοστούν, γιατί δεν υπάρχει η κοινωνία εκείνη. Και δεν ξέρω αν υπήρξε και ποτέ, βέβαια, έτσι. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι οι άνθρωποι σε άλλες εποχές, ακόμα και στην αρχαία Ελλάδα, ήταν καλύτεροι. Απλώς, ο ελληνισμός ήταν το κυρίαρχο. Εντάξει. Και όταν είσαι το κυρίαρχο, επιβάλλεις αισθητική, επιβάλλεις τρόπους, επιβάλλεις. Είναι τόσο βαθιά η διαστροφή των ανθρωπίνων αντιλήψεων από την αμορφωσιά και από τις εξαποκαλύψεως θεοκρατίες,
που δεν ξέρω αν πραγματικά θέλει κανένας την ελευθερία που προσφέρει ο ελληνισμός. Γιατί η ελευθερία είναι ένας συνεχής κόπος. Είναι μια συνεχής ταλαιπωρία. Άσε με ανθρωπέ μου, σου λέει ο άλλος, στην ησυχία. Ένα μιστάκο θέλω. Μετά από 8 χρόνια κρίσης, τι καταλάβαμε? Καταλάβαμε ότι έχουμε πολύ σοβαρό πρόβλημα ως κοινωνία. Το είδαμε. Κάναμε λίγο τους μάγκες το καλοκαίρι του 2011, έως πολύ. Έληξε η Επανάσταση. Ένα καλοκαίρι κράτησε. Ανέμακτα ιτήθηκε. Ένας λαός που δεν είναι πρόθυμος να προσφέρει τη ζωή του και το αίμα του. Δείτε τους Κούρδους. Εκατόμβες ανθρώπου προσφέρουν τη ζωή τους για να αποκτήσουν πατρίδα. Εδώ τους αξίζει να έχουν πατρίδα. Δεν νομίζω ότι τους αξίζει να έχουν πατρίδα. Ακόμα και σήμερα κοιτάνε μέσα στην απόλυτη κατάρρευση, γιατί έχουμε καταρρεύσει, έχουμε τελειώσει τώρα. Εδώ δίνουν πρώτες βοήθειες σε πτώμα. Κοιτάνε πώς να διοριστούν σε καμία δημόσια υπηρεσία. Ακόμα και σήμερα. Πώς να πάρουν κανένα ΕΣΠΑ. Δεν υπάρχει παιδεία εκείνη που δημιουργεί ελεύθερους πολίτες, ελευθερόφρονες, τολμηρούς, να βγουν και να αρπάξουν τη ζωή. Σαν ταυρομάχιστα, ταυροκαθάρψια και να τις κάνουν και μια λαβή. Την ίδια ώρα και οι λίγοι που θέλουν κάτι να κάνουν σε αυτόν τον τόπο, θέλουν να εργαστούν, θέλουν να παράξουν, θέλουν να δημιουργήσουν. Υπάρχει μια παρασιτική κρατικοδίαιτη ολιγαρχία από πάνω, χειρότερη από την ολιγαρχία που υπήρχε στην Αθήνα πριν τις μεταρρυθμίσεις του Σόλωνα, χειρότερη από εκείνη, η οποία δεν επιτρέπει σε κανένα λουλούδι να ανθίσει. Σε κανένα. Σε κανένα. Εδώ θεωρήθηκαν ανάπτυξη τα διακοποδάνεια, τα γαμοδάνεια. Εντάξει. Αν πάει μια επιχείρηση να ζητήσει ένα δάνειο, δεν θα το πάρει. Αλλά εδώ αποκαλύπτεται ότι οι τράπεζες δανειοδοτούσαν διαφόρους ολιγάρχες και διάφορους νταβατζίδες του τύπου με εκατομμύρια ευρώ. Στον αέρα. Στον αέρα. Μια κλίκα. Μια κλίκα. Έπινε το αίμα του λαού. Και το πίνει ακόμα και τώρα. Και ο λαός σαν φασία. Ξέρετε, μη μας παραξενεύει. Διότι και 7 χρόνια στη Χούντα πώς έκαναν αντίσταση. Ελάχιστη. Και 400 χρόνια τουρκοκρατίας πώς μείνανε οι Τούρκοι εδώ. Ναι, γίνονταν εξεγέρσεις τοπικές όμως, αλλά 400 χρόνια μείνανε εδώ οι Τούρκοι. Δεν μείνανε 100 ούτε 50. Το μοναδικό έπος που έχουμε ως αντίσταση είναι η εθνική αντίσταση. Και πάλι γιατί την ήθελαν οι μεγάλοι και ισχυροί, ξένοι, την ήθελαν να υπάρχει. Γιατί μετά όταν έπαψαν να τους είναι χρήσιμοι, την κατέπνιξαν και τους είπανε και συμμορίτες. Τους που πολεμήσανε για την Ελλάδα τους είπανε και συμμορίτες. Εγώ δεν μπαίνω στο ρόλο του ΚΚΕ εκείνη την εποχή, δεν είμαι κομμουνιστής έτσι κι αλλιώς. Αλλά για τους απλούς ανθρώπους που πολεμήσανε στα βουνά τους είπανε συμμορίτες. Ποιοι ήταν ταγματασφαλίτες. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Η χώρα έχει τελειώσει. Το έθνος δεν έχει τελειώσει. Αυτός ο λαός όμως δεν είναι άξιος να λέγεται ελληνικός λαός. Είναι ένα έθνος ραγιάδων που το μόνο που το ενδιαφέρει είναι να επιστρέψει στην προ-κρίση
εποχή. Δεν τους ενδιαφέρει. Δεν φταίνουν αυτοί. Είπα, φταίει η παιδεία. Αν με ρωτήσετε ποιοι πρέπει να δικαστούν, όλοι οι υπουργοί παιδείας που έχουν περάσει πρέπει να δικαστούν. Αυτοί είναι οι εγκληματίες. Αυτοί ευθύνονται για αυτή την κατάδια. Κανένας άλλος. Δεν έχει τα πρωτεία στην ευθύνη παρά μόνο αυτή. Μετά όλα τα άλλα έπονται, γιατί αυτό το τίποτα δίνει στον κόσμο και αυτό το τίποτα αναπαράγεται. Βολεψάκηδες, πονηρούλιδες. Αυτό. Λοιπόν, ο ελληνισμός δεν ψάχνει ούτε για οπαδούς, ούτε για πιστούς. Είναι τόσο δυσνόητος ο ελληνισμός σε αυτό τον όχλο που δεν μπορεί να τον καταλάβει. Ο ελληνισμός το μόνο πράγμα που ζητάει είναι την θεσμική του αναγνώριση, όχι για να ξανακάνει πια την Ελλάδα Ελλάδα. Αυτά τα όνειρα τα είχαμε στο ΕΑΚ. Ίσως τότε να μπορούσαμε να πετύχουμε την επανελλήνιση, γιατί δεν είχε έρθει η κρίση να βγάλει όλους τους σκελετούς που είχαμε στις δουλάπες μας. Ο ελληνισμός αυτό που ζητάει είναι απλώς την αναγνώρισή του για αυτούς τους λίγους που μπορούν να είναι Έλληνες, να εκφράζονται ελεύθερα στον τόπο τους. Αυτό. Και δεν ξέρω αυτό πόσο απειλή πια μπορεί να είναι για κάποιους. Ας μην νιώθουν απειλή, διότι όλα αυτά τα φρόκαλα που πάνε και προσκυνάνε μούμιες δεν πρόκειται ποτέ να έρθουν στον ελληνισμό, οπότε δεν πρόκειται να χάσουν την πελατεία τους. Την πελατεία τους την έχουν. Τουλάχιστον για τα επόμενα 100-200 χρόνια. Και ούτε το ίδιο το κράτος πρόκειται ποτέ να αλλάξει αυτή τη διαπλοκή με την επικρατούσα και όχι επίσημη, αλλά την επικρατούσα θρησκεία, διότι ένα τέτοιο κράτος ολιγαρχικό, ανελεύθερο, αντιδημοκρατικό και μισάνθρωπο, αυτή τη θρησκεία θέλει. Ποια θρησκεία θέλει? Μια άλλη που θα λέει στους ανθρώπους ότι είναι ελεύθεροι και ότι δεν έχουν αφέντη πάνω από το κεφάλι τους? Ποια θρησκεία θα θέλει? Αυτή που σου λέει ότι ο φόβος είναι του Θεού ή αυτή που λέει ότι ο φόβος είναι βλακεία? Άμα λες στους ανθρώπους ότι ο φόβος είναι βλακεία, δεν κάνεις. Ωστόσο, μέσα σε όλη αυτή τώρα έτσι την απεσιοδοξία που εξέφρασα, να πω και κάτι αισιόδοξο. Αυτό ακριβώς θέλω να πω και εγώ για να κλείσω. Η Ελλάδα θα μεγαλουργήσει. Η Ελλάδα θα μεγαλουργήσει. Τώρα θα μου πείτε ότι τόση ώρα μας λες ότι αυτοί εδώ είναι ραγιάδες, είναι έτσι ή αλλιώς. Πώς θα μεγαλουργήσει? Δεν θα μεγαλουργήσει με αυτούς. Αυτοί έτσι κι αλλιώς έχουν επιλέξει να είναι πρόβατα. Η Ελλάδα δεν είναι τόπος, δεν είναι χώρος, δεν έχει σύνορα. Η Ελλάδα είναι μια παγκόσμια ιδέα. Οπουδήποτε οι άνθρωποι μιλάνε, σπουδάζουν, μαθαίνουν θετικές επιστήμες, έχουν γιατρούς και όχι σαμάνους της φυλής, φτιάχνουν διαστημόπλια και πάνε στον Άρη, είναι η Ελλάδα. Είτε τους αρέσει είτε δεν τους αρέσει. Η Ελλάδα λοιπόν θα μεγαλουργήσει και η Ελλάδα είναι μονόδρομος, διότι οτιδήποτε είναι κόντρα στην Ελλάδα αυτό καταστρέφεται. Διότι είναι κόντρα στους νόμους της φύσεως, στους νόμους του σύμπαντος. Είναι αφύσικο ότι δεν είναι Ελλάδα. Βεβαίως αυτή η απάντηση δεν είναι ικανοποιητή τους εθνικισταράδες. Δεν μπορώ εγώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Ας ξεστραβωθούν, ας πάνε να διαβάσουν βιβλία, αντί να κάθονται στο Facebook και να γράφουν με κεφαλαία γραφεία ανορθόγραφη ο καθένας το ζήτω το έθνος, ας πούμε, όπως μπορεί και το γράφει, να πάνε να διαβάσουν μερικά βιβλία για να μπορούν να μιλάνε εξ ονόματος του έθνους. Ως μέλη του έθνους. Διότι το να λες ότι ανήκω στο ελληνικό έθνος και να είσαι ένας κρετίνος δεν σε κάνει καθόλου μέλος στο ελληνικό έθνος. Επίσης, οι Έλληνες στην Ελλάδα
οι Έλληνες, οι πραγματικοί Έλληνες, οι Έλληνες που λέγει ο Δημήτρης ο Βαρδίκος. Οι Έλληνες στην Ελλάδα επίσης θα μεγαλουργήσουν. Διότι είναι οι μόνοι που μπορούν να βγάλουν τη χώρα από τα διέξοδά της. Οι κύκλοι όμως δεν έχουν τελειώσει. Ο λαός αυτός τιμωρείται, διότι θέλει και τιμωρείται. Εντάξει, θέλει και τιμωρείται. Η ιστορία όμως κάνει κύκλους. Ήδη βρισκόμαστε σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που αποσυντίθεται. Το βλέπουμε. Το Brexit δεν είναι κάτι φανταστικό. Συνέβη. Τουλάχιστον στις κάλπες. Να δούμε και πώς θα προχωρήσει. Οι Ιταλικές τράπεζες έχουν πρόβλημα. Σε όλη την Ευρώπη κινήματα εθνικιστικά ή πατριωτικά ή πείτε τα πώς θέλετε, δεν με ενδιαφέρει, θέλουν να αποσγιαλίσουν, να αποσχιστούν. Λοιπόν, γιατί όλο αυτό πάψε να είναι Ελλάδα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ιδρύθηκε με ιδέες ελληνικές και κατέληξε μια γερμανική κατοχή. Άρα δεν αντέχει. Δεν αντέχει. Όλο το οικοδόμημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν στηριγμένο πάνω στις αρχές της ελευθερίας, της ισότητας, της αδελφότητας, αρχές βαθύτατα ελληνικές και κατάντησε να είναι ό,τι πει η Μέρκελ. Και καλά, εμείς επειδή είμαστε κορόιδα και τρώμε φάπες και γουστάρουμε, δεν λέμε τίποτα. Ο Γερμανός θα τις φάει πόσο? Ο Γερμανός λέω, συγγνώμη. Ο Βρετανός θα τις φάει? Να, έφυγε. Ο Γάλλος μέχρι πότε? Ο Πολωνός μέχρι πότε? Ξέρετε, υπάρχουν έθνη που είναι πολυπληθή. Δεν είναι μια Ευρώπη που είναι η Γερμανία στη μέση και είμαστε όλοι τριγύρω από 10 εκατομμύρια κακόμοιροι. Λοιπόν, οι Ισπανοί μέχρι πότε? Μέχρι πότε? Λοιπόν, ο δρόμος είναι η Ελλάδα. Η Ελλάδα θα μεγαλουργήσει, ο ελληνισμός θα μεγαλουργήσει, οι Έλληνες θα μεγαλουργήσουν, διότι η σκέψη των Ελλήνων είναι η μόνη σκέψη που καταλαβαίνει, αντιλαμβάνεται, αναλύει τον τόπο και τις ανάγκες του κόσμου, αλλά αυτό το κράτος, ακόμα και αν διασωθεί, που εγώ πιστεύω θα διασωθεί, δεν θα καταφέρει να βρει ποτέ το μεγαλείο του αν δεν γίνει η Ελλάδα. Και η Ελλάδα, για να γίνει αυτό το κράτος, δεν θα το κάνουμε πηγαίνοντας να αλλάξουμε την κρατούσα θρησκεία. Όχι. Μέσα από την παιδεία θα γίνει. Εγώ δεν μπορώ να δεχθώ ότι κάποιοι μοντέρνοι πάνε και λένε στα παιδάκια δεν θα ξέρεις την αλφαβήτα, γάμα, δέλτα, αλλά θα λες αβουγουδού. Τι είναι τα ελληνικά γράμματα? Κατσίκες που βελάζουν. Αυτοί οι συνωμότες ξέρουμε ποιοι είναι. Είναι η σχολή της Φραγκφούρτης. Είναι συγκεκριμένη και σε συγκεκριμένη αποστολή. Αλλά θα το πω αυτό και ο καθένας σας το ερμηνεύσει όπως θέλει. Με τον ελληνισμό δεν μπορεί να τα βάλει κανείς. Με τον ελληνισμό ο σεισμό, για να μην παρεξηγηθώ. Στο χέρι μας είναι να τα αλλάξουμε όλα. Αλλά σήμερα η κατάσταση είναι προβληματική. Σας ευχαριστώ πολύ για την συζήτηση που κάναμε. Σας ευχαριστούμε και εσάς για την προσοχή σας. Εις το επανειδή.